θα σας δείξω πως είναι τα δωρεάν παιχνίδια της Πάμε Στοίχημα GR για να μαζέψουμε PS Coins στο PS Rewards. Τα δωρεάν παιχνίδια της Πάμε Στοίχημα. Καλησπέρα, καλή επιτυχία σε όλους. Πηγαίνουμε στην επιλογή δωρεάν παιχνίδια. Πατάμε παίζεις εδώ και ανοίγουμε το πρώτο παιχνίδι. Εδώ πέρα κερδίζουμε κάποιες δωρεάν πόντους, rewards. Το συγκεκριμένο παιχνίδι προσπαθούμε να αποφύγουμε τους δυναμίτες. Ο σκοπός μας είναι να μαζέψουμε 50 πόντους, τα οποία μεταφράζονται σε PS Coins, τα οποία μπορεί να αγοράσουμε free bets, free spins και ούτω καθεξής. Ορίστε, μαζέψαμε 34 PS Coins. Πάμε στο Match 3, στο επόμενο παιχνίδι. Όχι, πάμε στο Alphabet Soup, το οποίο είναι, προσπαθείς να βρεις τις λέξεις. Η λέξη είναι στοίχημα, επιβράβευση, κληρώσεις, προσφορές και μετρητά. Μετρητά. Στοίχημα, επιβράβευση, κληρώσεις, προσφορές. Προσφορές. Επιβράβευση. Και πήραμε 60 PS Coins. Πάμε στο επόμενο παιχνίδι, που είναι το Match 3, και ξεκινάμε. Μαζέψαμε 70 PS Coins. Πάμε στο Arkanoid, πολύ παλιό παιχνίδι, γνωστό. Χτυπάς την μπάλα. Το καλύτερο που μπορούσα να τέχετε αυτό. Παπαπα, σπάει τα τουβλάκια. Δεν ξέρω ποιος είναι old school παλιούρας και το θυμάται αυτό το παιχνιδάκι. Το έπαιζα με τα κατοστάρικα και τα... Σπάγαμε τα τουβλάκια. Μαζέψαμε 76 PS Coins. Πάμε στο Memory Cards, που είναι με τη μνήμη. Επιτυχία. Δεύτερη. Παιδιά, θα είναι με τη σειρά? Όχι, δεν θα είναι. Παιδιά, τα βρήκα όλα. Μπράβο μου. 70 PS Coins. Πάμε πάρα πολύ καλά στο Casino Falling Items. Πιάσε τα στοιχεία και κέρδισε πλέον PS Coins. Προσοχή στο κόκκινο στοιχείο, γιατί αφαιρεί πόντους. Πάμε να το δούμε. Μπράβο. Να, την νεκροκεφαλή δεν την πιάνουμε καθόλου. Παιδιά, είναι φόβερος. Θα πω φανταστικά. Και ναι, πήραμε 50 PS Coins. Συγχαρητήρια. Και πάμε για τα rebound, παιδιά. Παίρνεις το rebound που βγαίνουν από τα καλάθια. Προσοχή στους διαιτητές, γιατί αφαιρούν πόντους. Οκ. Παιδιά, σημαδεύουμε τις μπάλες εδώ. Δεν σημαδεύουμε τους διαιτητές. Αφαιρούν πόντους. Το παιχνίδι σου λέει μακριά από τους διαιτητές. Κλέψε εκεί να μην σε πιάσουν, δηλαδή. Είναι, πιάσαμε τους 60 πόντους. Και ωραία, μαζέψαμε τους πόντους που μπορούσαμε. Πάμε να δούμε τι μπορούμε να πάρουμε.
με 2.272 πόντους. Πάμε στο PS Shop και πάμε. Free bets. Δεν μπορούμε να πάρουμε τίποτα. Free spins επίσης τίποτα. Golden chips δεν παίρνουμε. Bonus μετρητά επίσης δεν παίρνουμε. Δεν μπορούμε να πάρουμε τίποτα. Ευχαριστώ πολύ. Καλή επιτυχία για όσοι θα το παίξετε.